Έτοιμοι όλοι, ναι, σε δευτερόλεπτα. Εδώ να έρθω. Κυρίες μου. Τι γίνεται εδώ? Εδώ είμαστε. Για να δούμε. Να μπορούν να βλέπουν οι κάμερες. Ναι. Εδώ. Για... Τι κάνουμε? Θα ρίξω για το γάμο. Α, τα σουρτσέλια, τι είναι? Την Πέμπτη του γάμου. Μία, για να ακούσω. Εδώ, εσείς. Μια εβδομάδα πριν από το γάμο κάνουμε τα σουρσέλια. Αυτό είναι, χτυπάμε το στάρι, αυτό συμβολίζει όπως είναι το στάρι και τη γονιμότητα, το ίδιο. Και κάνουμε το φλάμπουρο. Το φλάμπουρο τι είναι? Σημαία, φλάμπουρο. Το φτιάχνετε τότε. Τώρα το κεντάμε, το βάζουμε στο κάθε γάμος έχει κάποιο διαφορετικό? Όχι, όλοι το ίδιο. Κάθε μάνα ό,τι φλάμπουρο θέλει κάνει. Απλώς δηλαδή... Το στολίζει κάθε μία όπως θέλει. Α, μπράβο, ωραία. Τώρα το κατάλαβα. Εμείς εδώ έχουμε... Για να δω... Για να χτυπήσουμε το στάρι, καλέ. Περιμένετε να χτυπήσουμε το στάρι. Τώρα λέμε να μας ζήσουν στην Κυρδυσιά στα Βλάχικα και καλούς απογόνους. Για χτυπάτε. 3 αγόρια. Για να δω, για να δω. 3 αγόρια. Δεν πιστεύω. Έλα κι εσύ. Άντε. 3 φορές. Ρίξε νερό εσύ τώρα, ρίξε νερό. Δεν είμαστε καλά. Ωραίο, μ' άρεσε. Ωραία, κάτω. Γεια. Τώρα τα κορίτσια, έλα. Α, μετά τα κορίτσια. Να τραγουδήσουν οι γυναίκες τώρα. Τραγουδήστε εσείς. Για να σας ακούμε εδώ. Βλάχικα, έλα. Εδώ, βαράμε και τραγουδάμε. Βαράμε και τραγουδάμε. Εγώ να φύγω από εδώ. Ναι, λίγο πιο πίσω. Ζούλα. Βάγιαμπε, βάμπε, μάγια. Τώρα, ένα κορίτσι. Έλα, Γεωργία. Τώρα. Να πω εμικέν πρώτα, έλα. Έλα τώρα, κάνε το σταυρό σου. Έτσι, μπράβο. Τώρα σπάς την κουλούρα. Άντε στην Κυρδυσιάστα. Να μας ζήσουν. Πάσε το κεφάλι σου, μην φοβάσαι. Βάλε βρε δύναμη, βρε. Έλα, βρε, κόψτε την έτσι. Έτσι, μπράβο. Τώρα τη μοιράζουμε, τη φάνε.